προσέξτε κάτι που είναι πάρα πολύ σπουδαίο και ενδιαφέρον να το γνωρίζετε. Ο πατριωτισμός, παιδιά, δεν είναι ρατσισμός, εθνικισμός, φασισμός και ναζισμός όπως τα λένε οι επιτίδιοι για να σβήσουν την αγάπη προς την πατρίδα. Όχι, γιατί άλλο πατριώτης, άλλο εθνικιστής. Ο πατριώτης σκοτώνεται για την πατρίδα. Ο εθνικιστής σκοτώνει δίθεν για την πατρίδα. Και το είδαμε και το βλέπουμε στα διάφορα καθεστώτα και στους πολέμους. Μάλιστα δε, εμείς ως Έλληνες έχουμε μεγάλο χρέος, ιερό χρέος να αγαπούμε την πατρίδα μας ιδιαίτερα και περισσότερο από όλους τους άλλους που και αυτοί καλά είναι και έχουν χρέος να αγαπούν την πατρίδα τους. Και γιατί? Διότι η πατρίδα μας έχει μια ιστορία μεγαλείο, έχει μια παράδοση πολύ σπουδαία αλλά και αγία και ιερά. Την πατρίδα μας, όπως ξέρουμε, ο Χριστός μας ήταν και αυτός πατριώτης. Αγάπησε την πατρίδα του. Θα σας θυμίσω τα λόγια που έκλαψε βλέποντας την Ιερουσαλήμ και είπε «Ιερουσαλήμ, Ιερουσαλήμ, η αποκτηνούσα τους προφήτας». Και πόσες φορές θέλησα να σας μαζέψω κάτω από τις φτερούγες μου όπως κυκλώσα τα πολλάκια και δεν θέλετε. Και επειδή αποδοκίμασαν τον Χριστό, στράφηκε ο Χριστός και το Ευαγγέλιο σε όλο τον κόσμο. Και τους πρώτους που διάλεξε είναι τους Έλληνες, την πατρίδα μας. Και το Ευαγγέλιο που κρατούμε στα χέρια, η Κοινή Διαθήκη, γράφτηκε στην ελληνική γλώσσα. Και έτσι η Ελλάδα μας μπολιάστηκε με το Ευαγγέλιο και μεγαλούργησε. Και αυτό δεν πρέπει να το ξεχνούμε, ότι έχουμε μια ιερή και μεγάλη αποστολή. Η αγάπη προς την πατρίδα μας συνδέεται με την αγάπη προς την Εκκλησία του Χριστού μας, τη πνευματική μας πατρίδα. Μεγάλα ιδανικά όπως τα χαρακτηρίζουμε. Εκτός όμως από αυτό έχουμε και άλλους λόγους εμείς οι Έλληνες να αγαπούμε και να καμαρώνουμε παιδιά για την πατρίδα μας. Και αυτό να το ξέρετε εσείς, η νέα γενιά, τα Ελληνόπουλα. Η πατρίδα μας δεν έκανε ποτέ πολέμους να κατακτήσει, να σκλαβώσει, να κυριεύσει ανθρώπους. Όχι. Έκανε μόνον αγώνες για την άμυνα, για τον πολιτισμό, για να απελευθερώσει σκλάβους και για να προσφέρει στην ανθρωπότητα τα φώτα της. Και είναι γεγονός ότι είναι πολλά τα φώτα τα οποία σκόρπισε η πατρίδα μας στον κόσμο. Πολύ στεναχωριόμαι. Μία είναι η Εκκλησία, ένας ο Χριστός. Έτσι λοιπόν, μία είναι η Μακεδονία. Δεν έχουν δικαίωμα το όνομα αυτό να το πάρουν άλλοι. Διότι όταν το πάρουν το όνομα αυτό, θα θελήσουν μετά να διεκδικήσουν και εδάφη. Ξέρετε πώς σκέπτονται? Αν αυτοί έχουν μια βαλίτσα και η βαλίτσα γράφει το όνομα Μακεδονία, παίρνουν και τη βαλίτσα για το περιεχόμενο. Θα βάλουμε το όνομα Μακεδονία, ώστε όλη αυτή η περιοχή που ονομάζεται Μακεδονία να φαίνεται η δική μας και να την πάρουμε. Λοιπόν, βέβαια ακούσατε επιχειρήματα πολλά. Εγώ ένα επιχείρημα έχω να πω και τελειώνω. Κρατώ στα χέρια μου την Παλιά Διαθήκη. Χθες χάρηκα που στους 4 μεγάλους προφήτες δεν πιάσατε τους άλλους, αλλά το Δανιήλ τον πιάσατε. Ο Δανιήλ από τους τελευταίους προφήτες, αλλά από τους μεγάλους προφήτες. Όχι, βέβαια και η ιστορία και τόσα ευρήματα και η ρεντίνα και ανασκαφές και μαρτυρίες ιστορικών ότι είναι η Μακεδονία Ελλάς, αλλά τι λέει η Αγία Γραφή?
Και ξέρετε γιατί? Θεωρώ αυτό το δυνατότερο επιχείρημα που δεν το εκμεταλλευτήκαμε. Να γιατί. Οι Σκοπιανοί είναι και αυτοί οι χριστιανοί, έχουν αρχιεπίσκοπο, παπάδες και έχουν την Παλιά Διαθήκη, όπως την έχουν και οι παπικοί. Η για Παλιά Διαθήκη την έχουν. Για άλλα εδώ, ανοίξτε. Δανιήλ, κεφάλαιο 8, στίχο 20 και 21. Κρατήστε να μάθετε απ' έξω αυτά Ελληνόπουλα. Ελληνόπουλα. Μην ενδιαφέρεστε για μικροπράγματα. Καλά είναι και τα παιχνίδια και δυο παίζουμε. Αλλά είναι πολύ έτσι θλιβερό. Πολύ κλαίω και πονώ, παιδιά. Όταν ξέρετε και θαυμάζετε τους ποδοσφαιριστάς, επειδή έχουν τη δύναμη στα κάτω ή άνω άκρα, ποδοσφαιριστάς που για μένα δεν είναι ποδοσφαιριστέ, είναι εμπόρευμα μεγάλης αξίας κοσμικής, που τους πουλούν και τους αγοράζουν με εκατομμύρια ευρώ. Τα ακούτε? Αυτούς θαυμάζετε, αυτούς καμαρώνετε. Και ότι θαυμάζει ο νέος και καμαρώνει, αυτό και θα γίνει. Σημαίνει κατάντια, αυτοκτονία πνευματική και εθνική. Να θαυμάζω αυτούς και να μην θαυμάζω τα λαμπρά παλικάρια της πίστεως και της πατρίδος, δεν αξίζει να ζω. Δεν αξίζει να ζω. Λοιπόν, ελάτε εδώ, Σκοπιανοί, έχετε την Παλιά Διαθήκη, ορίστε. Κεφάλαιο Δανιήλ 8, στίχο 20 και 21. Εδώ ο Δανιήλ προφητεύει 500 και π.Χ. τη σύγκρουση του Μεγάλου Αλεξάνδρου με τους Πέρσες, με τους Μηδοπέρσες. Και με τη γλώσσα την προφητική παρουσιάζει το βασίλειο των Μήδων και Περσών ένα κρυάρι με δύο κέρατα. Επειδή ήταν δύο κράτη μαζί, δύο κέρατα. Ένα κρυάρι που σάρωσε την Ανατολή. Και μετά έρχεται ένας τράγος με ένα κέρατο και συγκρούονται και δίνει μια ο τράγος στο κρυάρι και το συντρίβει. Και το όραμα αυτό το αποκαλύπτει στο Δανιήλ ποιος, λέτε? Ποιος? Ακούστε. Ο Γαβριήλ, ο προφήτης που ξέρουμε που ήρθε και μίλησε στην Παρθένο για τη γέννηση του Χριστού. Παρουσιάζεται λοιπόν ο Γαβριήλ και λέγει: Δανιήλ, ο κρυός των προβάτων βασιλεύς Μήδων και Περσών εστί, και ο τράγος των Ευών βασιλεύς των Ελλήνων, ο Μέγας Αλέξανδρος, βασιλεύς των Ελλήνων. Λέγε Πάπα, λέγεται Σκοπιανοί, λέγεται κι εσείς πλανητάρχοι που κάνετε το χριστιανό, να γνωρίζετε την αλήθεια ως Ελληνόπουλα, απόγονοι της Ρωμιοσύνης. Η Ρωμιοσύνη θα πει Ορθοδοξία και πατρίδα ένα, να σας δυναμώσει ώστε να αγαπάτε την πατρίδα και να καίγεστε για την πατρίδα και όχι να λέτε σαχλά τραγούδια με όρεξη και τα πατριωτικά να μην τα ξέρετε και κοιμισμένα να τα λέτε και όχι να ακούτε άλλα πράγματα και να τεντώνετε τα αυτιά και να γκουλώνετε τα μάτια και να ακούτε για την πατρίδα και να διαφορείτε και να χασμουριέστε.